Είχα ήδη μπει σε δρόμο από μικρός. Έκανα αρχή σαν κλασικός μουσικός. Κιθαρίτσα, drums και πιάνο, ψυχική καλλιεργία. Έτρεχα να πάρω πτυχίο στην αρμονία. Στη μουσική βιομηχανία όλα μου φαινόταν άδικα. Προσπάθειες για να τα αφήσω έκανα μάταια. Όσο να προσπαθούσα πάλι σε αυτό γυρνούσα. Μα ήξερα πως αν γίνει καριέρα θα πεινούσα. Δεν ήθελα να μπλέξω τα χόμπι με τη δουλειά. Νόμιζα δεν είχα μέσα μου πια τη φωτιά. Έτσι αποφάσισα να βάλω ένα τέλος και να βρω κάτι καλό για να βγάζω και την έρος. Στις πανελλαδικές έπιασα πάτο, τι να κάνω. Δεν ήτανε για μένα σαν κιθάρα, drums και πιάνο. Ένα πράγμα θέλω να γυρίσει ο τροχός. Να γράφω μουσικούλα, να είμαι παραγωγός. Και κάπως έτσι έβαλε ένα στόχο να μ' αρέσει. Να γράφω μουσικούλα, τον κόσμο να τον εμπνεύσει. Rap, rock, blues, πες μου εσύ τι θέλεις. Έλα κάτσε δίπλα μου να αρχίσεις να μαθαίνεις. Κάπως έτσι άρχισα να γράφω δύο κομμάτια. Cubase, sample και μπιτάκια γράφω για τα λάνια. Άμα το παράταγα θα ήταν πολύ κρίμα. Κάπως έτσι έγινε το πρώτο βήμα. Ναι ρε μπρο, δεν βρίσκω τι να το κάνω το sample. Δηλαδή έχω ψάξει, ψάχνω, δεν βρίσκω κάτι τώρα να θέλω να κάνω ένα beat switch. Αλλά ναι ρε φίλε. Κάτσε περίμενε γιατί νομίζω τώρα βρήκα κάτι, σε κλείνω και θα σε πάρω αργότερα. Έβαλα σειρά στο χώρο, κάνω feng shui. Κάθε άλλη τάκος μου το παίζει κυριλέ. Γράφει φάλτσα και αρίθμα το κάθε του κουπλέ. Άτσαλο στίχο δίθεν lyrica direct. Δίθεν μπίφια να πάρουνε κι άλλα streams. Μετά κάθονται αγκαλιά και βλέπουν Stranger Things. Ψέματα το παίζουν δίθεν ότι έχουν κόντρες. Ψέματα το παίζουν μάγκες, ξέρεις είναι κότες. Πέρα από τους ψεύτες όμως είναι κάτι λίγοι. Που με μουσική για αυτούς ένας κόσμος ανοίγει. Ακουστικά φοράνε, χάνονται μες στα κομμάτια. Νιώθουνε ειρήνη και κλείνουνε τα μάτια. Για αυτούς τους λίγους που το εκτιμάνε γράφω. Είμαι ένας από αυτούς και τη μουσική θαυμάζω. Από θαυμασμό ήθελα να τη σπουδάσω. Κάπως έτσι πήρα μπρος το δρόμο μου να φτιάξω. Και κάπως έτσι έβαλε ένα στόχο να μ' αρέσει. Να γράφω μουσικούλα, τον κόσμο να τον εμπνεύσει. Rap, rock, blues, πες μου εσύ τι θέλεις. Έλα κάτσε δίπλα μου να αρχίσεις να μαθαίνεις. Κάπως έτσι άρχισα να γράφω δύο κομμάτια. Cubase, sample και μπιτάκια γράφω για τα λάνια. Άμα το παράταγα θα ήταν πολύ κρίμα. Κάπως έτσι έγινε το πρώτο βήμα. Και κάπως έτσι έβαλε ένα στόχο να μ' αρέσει. Να γράφω μουσικούλα, τον κόσμο να τον εμπνεύσει. Rap, rock, blues, πες μου εσύ τι θέλεις. Έλα κάτσε δίπλα μου να αρχίσεις να μαθαίνεις. Κάπως έτσι άρχισα να γράφω δύο κομμάτια. Cubase, sample και μπιτάκια γράφω για τα λάνια. Άμα το παράταγα θα ήταν πολύ κρίμα. Κάπως έτσι έγινε το πρώτο βήμα.